Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μία ακόμα μεταφύτευση. Τώρα στο κοντινό μέλλον θα έρθουν διάφορα κασπό στο σπίτι και γενικά έχω στο μυαλό μου πάρα πολλές μεταφυτεύσεις, γιατί υπάρχουν φυτά τα οποία πρέπει οπωσδήποτε να μπουν στις θέσεις τους και επίσης γενικά θα ήθελα να προλάβω και έτσι τον χειμώνα. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μία από αυτές, γιατί παρατήρησα ότι το φυτό δεν πολύ αντέχει. Έχουμε εδώ πέρα το Epipremnum, το Marble King και το βλέπω αρκετά έτσι ζορισμένο. Το χώμα είναι σε κακή κατάσταση και το φυτό δεν περνάει πάρα πολύ καλά και αυτό το φύλλο έχει σπάσει, κρίμα. Οπότε θα το βάλουμε σε καινούριο κασπό και τώρα σε λίγο θα σας δείξω το καινούριο κασπό. Λοιπόν, για αρχή να το βγάλουμε από εδώ. Ποτέ δεν το συμπάθησα αυτό εδώ πέρα το τσιμεντένιο πραγματάκι. Το φυτό χρειάζεται οπωσδήποτε νερό βασικά. Τι συμβαίνει, γιατί έχουν σκιστεί τα φύλλα εδώ πέρα. Λοιπόν, το χώμα είναι κλασικά το χώμα του φυτορίου. Έχει σακουλάκι μέσα. Μάλιστα. Λοιπόν, το έχουμε ξανασυζητήσει αυτό, ότι μερικές φορές τα φυτά στο φυτόριο μεταφυτεύονται με τα σακουλάκια τους. Θα σας δείξω τώρα τι εννοώ με το σακουλάκι, γιατί ακόμα δεν το βλέπετε. Τα σακουλάκια αυτά μετά από ένα σημείο σταματάνε να υφίστανται, σταματάνε να υπάρχουν. Αλλά από τη στιγμή που αυτό υπάρχει εδώ πέρα θα μου κάνει τη ζωή μου λίγο δύσκολη τώρα. Θα σας το δείξω. Βλέπω καλές ρίζες πάντως, ωραίες ρίζες. Εντάξει, να είμαστε ειλικρινείς, είναι Epipremnum. Τα Epipremnum τα πάνε καλά με αυτά τα πράγματα. Έχουν πολύ ωραίες ρίζες και είναι πολύ ανθεκτικά φυτά, οπότε δεν είναι ότι το φοβάμαι, απλά το έβλεπα το φυτό ότι ζορίζεται, οπότε να του προσφέρουμε κάτι. Ενώ λοιπόν αυτό εδώ πέρα το σακουλάκι, το βλέπουμε, εγώ το σακουλάκι θα το κόψω έτσι κι αλλιώς, το θέμα είναι να μπορέσω να ανοίξω τις ρίζες τώρα από εδώ. Έχει ωραίες ρίζες πάντως. Για να είμαι πολύ ειλικρινής μαζί σας, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν... Θα μου πεις είναι πιο γρήγορη διαδικασία. Δεν καταλαβαίνω γιατί χρειαζόμαστε τα σακουλάκια. Το έχουμε ξανασυζητήσει ότι δεν είναι κάτι το σακουλάκι και δεν συμβαίνει κάτι με το σακουλάκι. Είναι για ευκολία για το φυτόριο και για αυτούς που τα φτιάχνουν τα φυτούλια. Απλά εμένα μου φαίνεται το ίδιο και το αυτό. Έλα τώρα. Αυτό ήτανε.
Γιατί δεν ανοίγει εδώ πέρα? Βάλω λίγο χέρι τώρα. Κάτι νομίζω πετάχτηκε πάνω μου. Πολύ ωραίες ρίζες. Δεν έχω παράπονο. Αλλά έτσι όπως ήταν πιασμένο με το σακουλάκι του, δεν θα μπορέσω εδώ πέρα να καθαρίσω εύκολα το χώμα, οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσω νερό. Οπότε θα σταματήσω εδώ και θα πάω να το πλύνω. Ναι, λοιπόν, σταματήσουμε εδώ. Και έρχομαι σε λίγο. Λοιπόν, όλα καλά. Βλέπουμε εδώ τα ριζάκια. Τώρα. Είχα καιρό να το πω το τώρα. Τώρα. Αυτό. Λοιπόν, εδώ θα το βάλουμε. Εννοείται σε πον. Αυτό πλέον είναι μη διαπραγματεύσιμο. Θα προσέξω λίγο αυτό το πον, γιατί είναι το πον από άλλο φυτό που έχω από λιμάνι. Οπότε λίγο να προσέξω μην έχει ριζάκια. Ναι. Όπως σας έχω ξαναπεί, το πον μπορείτε να το απολυμάνετε και να το ξαναχρησιμοποιήσετε. Εγώ απολυμμένω με βραστό νερό και μετά ξεπλένω κανένα 2 φορές, όπως κάνω έτσι και αλλιώς και με το καινούριο πον που παίρνω. Θεωρητικά, βασικά όχι θεωρητικά, και το χώμα μπορείτε να απολυμάνετε, αν θέλετε. Μπορείτε να το ψήσετε.
Άμα το ψήσετε στο φούρνο σε υψηλή θερμοκρασία, απολυμμένεται, θεωρητικά, τέλος πάντων. Αλλά δεν νομίζω ότι κάποιος από εμάς θα ήθελε να βάλει χώμα μέσα στο φούρνο. Οπότε, ναι. Πάντως να ξέρετε τι γίνεται. Γίνεται να απολυμάνετε και το χώμα. Δεν το έχω κάνει και δεν πρόκειται να το κάνω ποτέ, πιστεύω, γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ χρησιμοποιώ πον. Αλλά γίνεται. Για να δούμε τώρα πώς θα το βάλουμε, γιατί θα ήθελα αυτό εδώ πέρα το μεγάλο, που είναι και λίγο ταλαιπωρημένο, να το στρίψουμε εδώ μέσα. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι θα το ήθελα. Να το ξεκινήσουμε δηλαδή κάπως έτσι. Να το ξεκινήσουμε δηλαδή ήδη έτσι ώστε να μπορεί να βγάλει εσωτερικές ρίζες. Δεν το πω καλά. Να βγάλει εννοώ περισσότερες ρίζες γύρω εδώ πέρα στην κλιματίδα. Και ναι, κάπως έτσι. Μήπως μπορώ να γυρίσω και αυτό? Ναι, μπορώ να γυρίσω και αυτό και θα το γυρίσω. Ωραία, κάπως έτσι θα ξεκινήσουμε. Εδώ έχει μακρύ φύλλο, οπότε θα την αφήσω. Θα αφήσω το κομμάτι που μπορεί να βγάλει ρίζα μέσα. Ωραία, έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Να κατεβάσω λίγο εδώ πέρα. Εντάξει, πείτε μου έτσι λίγο τις σκέψεις σας για τα διάφανα κασπό σε εισαγωγικά. Όταν το κασπό είναι διάφανο, φαίνεται το πον και μερικές φορές φαίνεται έτσι λίγο παράξενο σε κάποιους. Αλλά όταν είναι διάφανο, μπορείς να δεις το πώς μεγαλώνουν οι ρίζες και είναι πολύ ωραίο. Εγώ τουλάχιστον θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε πείτε μου λίγο τη γνώμη σας αν θέλετε πάνω σε αυτό. Φυσικά εγώ υπονοώ πάντοτε γυαλί, γιατί εμένα δεν μου αρέσει καθόλου το πλαστικό. Οπότε δεν μιλάω για αυτές τις συνηθισμένες, τις πλαστικές, τις γλάστρες που είναι τώρα πάρα πολύ στη μόδα και πολλά φυτά στο εξωτερικό έρχονται σε αυτές. Μιλάω καθαρά για γυαλί.
Λοιπόν, εδώ βλέπω και ένα μωρό, οπότε δεν θέλω να το πειράξω, γιατί εδώ πέρα σε αυτό συγκεκριμένο το σημείο, πολύ στο κέντρο, βγαίνει, έχει ανοίξει ο οφθαλμός και θα πετάξει και από εδώ κλιματσίδα, οπότε δεν θέλω να το πειράξω. Κι άλλο. Έχω κι άλλο πον. Έχω κι άλλο. Λοιπόν, και τώρα που φτάσαμε στην κορυφή, όπως λέμε πάντα, οι ρίζες κάτω από την επιφάνεια, τα φύλλα, τι είπα, οι ρίζες κάτω από την επιφάνεια, τα φύλλα πάνω από την επιφάνεια. Προσεκτικά να μην αφήνουμε και ένα αέρα. Δεν θέλω να γυρίσεις όλο, θέλω να γυρίσει αυτό. Εδώ πέρα, ας πούμε, βλέπω ότι έχει κενά στις ρίζες, οπότε θα προσπαθήσω λίγο να τα καλύψω. Και λίγο ακόμα. Έχασα το μωρό τώρα. Πού ήτανε? Να το βρήκα. Έχει κενό.
Οκ, νομίζω πως είμαστε κομπλέ. Ναι. Νομίζω πως είμαστε μια χαρά. Του πάει το πράσινο. Του πάει πολύ το πράσινο. Ωραία. Οπότε θα σταματήσουμε εδώ. Αυτό για σήμερα. Τώρα δεν ξέρω και πού θα το βάλουμε εντωμεταξύ τώρα αυτή τη στιγμή. Μάλλον κάπου εδώ πέρα τριγύρω. Να σας θυμίσω ότι αυτό εδώ πέρα είναι το Epipremnum Pinatum Marble King. Ωραία, έχει τις τρυπούλες, το έχει τα fenestration, γιατί έχουμε ξαναπεί ότι πολλά Pinatum κάνουν τα fenestration, κάνουν τις τρυπούλες όπως και οι μονστέρες. Λοιπόν, αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν έχετε τυχόν απορίες, ό,τι άλλο θέλετε, και επίσης θα μπορούσατε και στο Instagram να μου στείλετε και τις δικές σας μεταφυτεύσεις σε φωτογραφίες, θα ήθελα πάρα πολύ να το δω. Αυτά λοιπόν από εμένα, να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!